προς τη σημαία. Παρουσιάστε άρμη. Θα παρακολουθήσουμε τώρα τη συγκλονιστική εξομολόγηση της αρχιλοχεία Βασιλικής Πλεξίδα για το πώς σώθηκε από θαύμα, όπως υποστηρίζει η Λιάννα, κατά τη συντριβή του ελικοπτέρου στο Σαραντάπαρο Λασσώνας. Η αρχιλοχεία εκπλήρωσε στη Σέριφο το τάμα της οικογένειας στη Θεοτόκο. Στην Παναγία Ακροτηριανή τελέστηκε θεία λειτουργία για τη Βασιλική Πλεξίδα και την οικογένειά της, στην οποία παρέστησαν ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Πάνος Καμένος και ο Αρχηγός ΓΕΣ Αντιστράτηγος Αλκιβιάδης Στεφανής. Έζησε το θαύμα στην πιο δύσκολη στιγμή της ζωής της. Η πίστη της στην Παναγία την κράτησε ζωντανή. Σήμερα έρχεται να προσκυνήσει την εικόνα του. Με το που αντιλήφθηκα το πρώτο χτύπημα, ασυναίσθητα κατευθείαν έκανα το σταυρό μου και ζήτησε την Παναγία να με βοηθήσει. Κατευθείαν κατέβηκε, την είδα ολοζώντανη, με ξερίζωσε με το πάτωμα και το κάθισμα μαζί, την ένιωσα την εξύψωση προς τα πάνω και με τοποθέτησε τέρμα πίσω αριστερά από το εγώ. Με ακούμπησε στο κάθισμα και με είχε αγκαλιά 2 με 3 ώρες. Και μου έκανε παρέα και μου έγινε σώπα. Είμαι εγώ εδώ, μη φοβάσαι, θα σε βρούμε. Και μετά από λίγο εμφανίστηκε ο κύριος από την ΔΕΗ, ο κύριος Χατζηλέλικας Δημοσθένης, ο οποίος μου είπε όταν με βρήκε, ότι ένιωσε και εκείνος το δέος, ότι κάτι δυνατό ήταν μαζί μου και έκανε κατευθείαν το σταυρό του και λέει ότι και εκείνον το βοήθησε η Παναγία γιατί δεν ήξερε όταν με είδε, έτσι όπως με είδε, τι να κάνει. Και λέει μου έδωσε δύναμη η Παναγία να σου δώσω τις πρώτες βοήθειες, έως όπου έρθει το σούπερπούμεν να με πάει στο 424. Πήγα στο νοσοκομείο, δεν ένιωσα ποτέ τον πόνο, μου πήρε όλους τους πόνους, οι γιατροί κοιτούσαν, τι δεν γίνεται αυτό που έγινε από το τηλέφωνο του εξετάσου. Έχω να καθίσω 2 με 4 μήνες και έκατσα 2,5 εβδομάδες. Εμφανίστηκε και στην εντατική και μου έδωσε κουράγιο γιατί τις 2 πρώτες μέρες ήμουν σε σοκ. Η Βασιλική Πλεξίδα μιλά με συγκίνηση για τους 4 ήρωες αξιωματικούς συναδέλφους της που έπεσαν στο καθήκον κατά τη συντριβή του ελικοπτέρου στο Σαραντάπορο Λασσώνας. Θεός χωρές τους συναδέλφους μου, Θεός να αναπαύσει την ψυχή τους. Εκπληρώνοντας το τάμα που είχε κάνει για τη σωτηρία της, προσφέρει στην Εκκλησία τη ματωμένη της στολή από την ημέρα του δυστυχήματος. Είναι κάποια που έχουν αποκτήσει πλέον και κάποια οποιοδήποτε στη θρησκευτική αξία, διότι είναι αντικείμενα τα οποία ακούμπησε η Παναγία. Η μητέρα της θυμάται συγκινημένη τις δύσκολες ώρες που έζησε στο πλευρό της. Λέει πάνω από όλα τα πράγματα σε ένα σάκο, έβαλε, δεν ξέρω πώς θα κρατήσουμε εδώ, γέμισε ένα σάκο, ήταν μέρα νύχτα, 10 λεπτά μας άφηναν απ' έξω, ο Δημήτρης και εμείς πιο πολύ ο Δημήτρης ήταν απ' έξω την Αττική, δεν έφυγε αυτό, έγινε κουράγιο ένα στον άλλο. Στη Θεία Λειτουργία παρέστη και ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας Πάνος Καμένος, ο οποίος προσέφερε στην ηγουμένη μια εικόνα της Παναγίας Σουμελά. Γιατί εδώ πέρα στο Αιγαίο συνδέουμε τον ελληνισμό ολόκληρο. Αυτό κάνουν οι ένοπλες δυνάμεις. Είναι η Παναγία του Πόντου, είναι η Παναγία Σουμελά. Γιατί ο Πόντος, η Θράκη, το Αιγαίο και η Κύπρος είναι ένας και ενιαίος χώρος. Και αυτόν τον χώρο με τις ευλογίες του Πανάρχου Στρατηγού της φυλάει η Παναγία. Αλλά η Παναγία μας έσωσε και τη βασιλικούλα μας και σας έδωσε το νόημα ότι εδώ είμαι. Μη φοβόσαστε.
Σαν υπέρμαχος και εγώ θα σας σταθώ σε όλους όταν με καλέσετε, όταν με πιστεύετε και με πιστευτείτε, όχι με 99 Υπουργέ μου τους 100 πίστη, αλλά με 100% πίστη και εμπιστοσύνη όμως, ότι μας ακούει και όταν την καλέσουμε θα τρέξει να μας διασώσει. Αυτό απέδειξε με τη Βασιλικού. Κυρίες και κύριοι, εδώ ολοκληρώθηκε η τελευταία εκπομπή με αρετή και τόλμη της τηλεοπτικής σεζόν. Σας αποχαιρετούμε και ανανεώνουμε το ραντεβού μας για τον ερχόμενο Σεπτέμβριο. Καλό καλοκαίρι σε όλους.